Έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 85 ετών ο ηθοποιός Ηλίας Λογοθέτης. Έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 85 ετών ο καταξιωμένος ηθοποιός Ηλίας Λογοθέτης, αφήνοντας ένα βαθύ κενό στον χώρο του θεάτρου και του κινηματογράφου. Τα θλιβερά νέα μοιράστηκε ο γιος του, Αλέξανδρος Λογοθέτης, συνάδελφος ηθοποιός, ο οποίος μετέφερε τον αποχαιρετισμό του με ένα συγκινητικό μήνυμα, αντίο μπλε μάτια, σε μια σκοτεινή μαύρη εικόνα μέσω Instastory. Ο Λογοθέτης, γεννημένος στη Λευκάδα, αρχικά είχε τάσει προς την όπερα αλλά τελικά βρήκε το κάλεσμα του στην υποκριτική. Απόφοιτος του Τμήματος Πολιτικών Επιστημών του Παντίου Πανεπιστημίου, έκανε τον ντεμπούτο του στο Θέατρο Τέχνης Καρόλουπουν το 1967. Έκτοτε, ο Λογοθέτης ανέδειξε το ταλέντο του σε πολλές θεατρικές παραστάσεις και έκανε τον ντεμπούτο του στον κινηματογράφο το 1970 με τη Βαβυλωνία. Γνωστός κυρίως για τους κωμικούς του ρόλους, ο Λογοθέτης κέρδισε την αναγνώριση για την ερμηνεία του σε διάφορες τηλεοπτικές και κινηματογραφικές παραγωγές. Αξίζει να σημειωθεί ότι η ερμηνεία του στο έργο Dead Zone του 2000 του κέρδισε τον έπαινο από τον διάσημο θεατρικό συγγραφέα Harold Pinter. Σε όλη τη λαμπρή καριέρα του, ο Λογοθέτης συνεργάστηκε με αξιόλογες προσωπικότητες όπως ο Γιάννης Φέρτης Ξένια Καλογεροπούλου, η Κάκη Αναλίτη Κώστα Ριγόπουλος, ο Νίκος Ξανθόπουλος, ο Θανάσης Βέγκος, ο Άγγελος Αντωνόπουλος Μιράντα Κουνελάκης και ο Σπύρος Ευαγγελάτος, η Αμφιθέα μεταξύ άλλων. Κοίμησε τη μικρή οθόνη με την παρουσία του σε αξιόλογες παραγωγές όπως το Θέατρο της Δευτέρας, ΕΡΤ1, και έδειξε την πολυχρηστικότητά του σε μουσικές παραστάσεις, μεταξύ των οποίων και ένα αφιέρωμα στον Μιχάλη Σουγιούλ. Από τον Λογοθέτη έμεινε η σύζυγος του, ηθοποιός Μαρία Ζαχαρή, και ο γιος του, Αλέξανδρος Λογοθέτης, ο οποίος συνεχίζει την κληρονομιά του στον κόσμο της υποκριτικής. Ο θάνατος του Ηλία Λογοθέτη σηματοδοτεί το τέλος μιας εποχής, αφήνοντας πίσω του αγαπημένες αναμνήσεις από την αξιοσημείωτη προσφορά του στις τέχνες. Το απαράμιλο ταλέντο και το διαρκές πνεύμα του θα λείψουν πολλοί από τους συναδέλφους, τους θαυμαστές και το κοινό σε όλο τον κόσμο.